στροφή, παίρνεις στροφή κάτω, όπου θες παίρνεις στροφή. Απλά ό,τι στέλνει μετράει. Αντιπίνεις και ανεβαίνεις επάνω. Στροφή και ανεβαίνεις επάνω. Αντζηλίκη. Όχι, εγώ θα πάω στο βάθο, θα πάω. Πού ανεβαίνει εδώ? Εδώ ανάμεσα στο πέτρο. Όπιστε μπούλι. Έμι. Για φύγετε από μπροστά, παιδιά, και δεξιά φύγετε, γιατί τον βλέπω πολύ καζωμένο. Χειρότερος από εμάς αυτός, έλα.